Μανώλη, κάνει μια ανακοίνωση. Συγγνώμη να εκφράσω λίγο, έχει έρθει όλη η ομάδα. Έλα μαζί. Καθίστε, πιάστε η γαλαρία. Να προβλέπει, να πηγαίνετε, ξέρεις εδώ που μάτος είναι. Όχι. Λοιπόν, θα κάνουμε μάθημα. Όλοι πάντα να το κάνεις. Λαγιές, έτσι, λες εδώ. Εντάξει, λοιπόν. Με ένα-δύο δάσκαλος. Κύπριο. Πάμε, του. Εδώ. Εδώ θα κάτσουμε. Εδώ. Όχι. Δεν μην ξέρω αν είναι από εδώ. Θέλω να πας στη θέση σου, καθηγητή. Όχι, δεν μπορώ, ντρέπομαι. Την κοπέλα λίγο τράβα, την κοπέλα. Συγγνώμη, χαμογέλαστε μας λίγο. Συγγνώμη. Νικολάκη, μια φωτογραφία. Τι μάθημα έχουμε, παιδιά? Ιστορία κατεύθυνσης. Ωραία. Ιστορία κατεύθυνσης. Δημογραφία έχουμε, παιδιά, δημογραφία. Τι είναι αυτές οι σημειώσεις? Τέταρτο έτος. Είναι η κοπέλα του Γιώργου. Μωρό μου. Σταμάτα. Του Γιώργου. Έχω και εγώ σημειώσει. Είστε ζευγάρι. Τάκη, τι κάνεις? Πώς είσαι? Τίποτα, ρε μαλάκα, τίποτα. Είχα ρίξει 2 εχθές. Παναγιώτη, τι λέει? Καλά είμαι λίγο. Καλά είσαι? Ναι. Αντρέα. Η Μαρία απέναντι. Πώς πας? Θα πεις έτσι. Κάτσε για ντύσσα λίγο. Σχιά. Η δασκάλα είναι αυτή? Όχι ρε. Η δασκάλα. Δασκάλα. Μπορούμε να ασχοληθούμε λίγο με τα δεξιά. Μας είπε Λίδη. Κέντρος κρέας. Τι πρέπει να πάμε? Καρναβάλι έχουμε. Α, τελείωσε. Κάνει ζέστη. Τι είναι, σπέβεις ή τρως κρέας? Τρώω κρέας είναι καθόλου. Μαλάκα πως πρώτα την πετύχα. Ω, μάγκα. Τι ώρα έχετε μάθημα? Δεν έχετε. Και τέταρτο. Δεν έχει μάθημα. Θα σου πω εγώ τώρα, περιμένω τον καθηγητή, έρχεται σε 5 λεπτά θα με δω. Δεν έχετε μάθημα τώρα. Έχουνε ρε, σταμάτα. Χάρη τα δικά σου. Η κοπέλα μου το μήνυμα. Χάρη πήγαινε από την αμέρα. Είναι πολύ καλή κοπέλα. Πάμε. Πώς τη λένε, ρε. Πες μας κανένα όνομα. Αυτό γιατί το έχεις τράβει? Μαρία! Είναι δυνατά. Από κάτω. Δεν μας φέρει, θα σου πω εγώ. Παιδιά, όποιος δεν έχει ασκήσεις, Ναι. να έρθει να πάρει. Πάρε, Μανώλη, και για μένα πάρε. Από όλο πληρώσαμε την προηγούμενη ώρα στις μεθόδους αξιολόγησης επενδύσεων, μας θέλει να λύσουμε ασκήσεις τώρα. Και περιμένω να δω, να μου δείξετε ότι θα κάνατε καλά. Άσε και σε 8. Λύνω την κάμερα. Λύνω την κάμερα. Μπορούμε να βγούμε. Βρήκατε για 360